σου λέω, είπα δίσου. Δεν πρέπει να του πεις το άλλο να γδυθείς. Σου λέει τι θέλει. Δίσου. Εδώ πεις έτσι, δίσου. Και καλά ότι είσαι έτοιμο, όχι να γδυθείς. Δίσου. Καλησπέρα, καλησπέρα, μαλάκι. Να σου αφιερώσουμε ένα τραγουδάκι και μετά μαθες άλλαξέ μας. Ωραία, αφιέρωσε. Γράφω μεθυσμένα λόγια και τα κρύβω στα χάρτια του ονείρου τα ρολόγια κουδουνίζουν δυνατά. Ποιος έχει λόγο στην αγάπη, ποιος να έχει την ευθύνη για να του πω να σταματήσει, να μη με πονάει εκείνη. Ποιος έχει λόγο στην αγάπη να με βγάλει απ' τα δεσμά της, αφού πονά για κάποιον άλλον. Εγώ είμαι μακριά της. Ήταν υπέροχο από μένα, ναι. Αλλά με έχεις φουντώσει τώρα πάρα πολύ, να ξέρεις, πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εύχομαι να σου φτιάξαμε τη διάθεση. Ναι, αλλά μην μ' αλλάξεις. Μπορείς να φαίνεται και με απασού λίγο, γιατί δεν... Άκου να δεις τι γίνεται τώρα με την κάμερα. Επειδή με ρωτήσανε πάλι. Δεν θέλω να δείχνω το πρόσωπό μου. Δεν έχω πρόβλημα με το πρόσωπό μου, αλλά δεν θέλω να το δείχνω επειδή έχω δει διάφορα που ανεβάζουν στο YouTube και τέτοια. Δεν το κάνω επίτηδες, δεν έχω κάποιο πρόβλημα, μια χαρά είμαι. Εντάξει, ναι. Θέλεις να σου πούμε κάποιο άλλο τραγουδάκι? Τραγουδάκι όχι, να μου δείξεις κάτι άλλο όμως, ναι. Δεν σε κατάλαβα. Έλα που δεν κατάλαβες τώρα. Δεν σε άκουσα, αλήθεια σου λέω. Να μου πεις τραγούδι άλλο δεν θέλω. Ναι. Να μου δείξεις κάτι άλλο όμως, ναι. Όπως? Όπως? Περίμενε, για να παίξουμε δίκαια. Ναι, Εγώ ναι. τραγούδισα. Ναι. Τι κερδίζω από αυτό? Τι κερδίζεις? Κοίταξε, το τραγούδι εσύ το πρότεινες να το τραγουδήσεις. Εγώ άμα ήθελα σε άλλαζα. Οπότε από τώρα αμένα ξεκινάμε. Μάλιστα. Θα συμβιβαστώ εάν και εσύ μου δείξεις κάτι, εφόσον σου τραγούδισα. Αν μου πεις τι άλλα όργανα παίζεις. Πολλά όργανα παίζω. Όπως? Παίζεις 2-3. Εσύ? Εγώ από όργανα δεν ξέρω καθόλου από μουσική. Εσύ θα μου πεις τι κάνεις γι' αυτό. Θα μου πεις τι όργανα παίζεις. Παίζουμε 1-2 ξέρω εγώ. Το μπερλέκι. Πώς? Το μπερλέκι. Μπερλέκι. Χαμάζα θα παίζω κι εγώ όργανα. Διάφορα. Εσύ δεν ξέρεις να παίζεις κανένα όργανο? Κανένα όχι. Κανένα. Κανένα, τίποτα. Ωραία. Είμαι μικρή Πού ακόμα θες? για να μάθω να παίζω. Πόσο χρόνο είσαι? Απόρριτο. Αν μου πεις πόσο είσαι, θα σου πω. 26 είμαι εγώ. 16. 16 χρονών είσαι. Ναι, Τώρα είσαι πολύ μικρή. είδες. Οπότε θα με μάθεις τώρα. Να σε μάθω. Να έχω εμπειρία για μετά. Αν ήσουν από κοντά θα σε μάθαινα. Αλλά από μακριά δεν γίνεται. Εντάξει, δείξε μου τώρα, όπως βλέπουμε και στο YouTube που μαθαίνουμε από το YouTube διάφορα, δείξε μου έτσι κάπως. Ναι, δεν γίνεται. Γιατί δεν γίνεται? Δεν θα καταλάβεις. Είναι Ωραία, δύσκολο. Ωραία, τότε να κάνουμε ραντεβού. Πάλι είναι δύσκολο γιατί είσαι πολύ μικρή. Εντάξει, Δεν το ξέρεις. δεν έγινε και Δεν το κάτι. ξέρεις. Απαγορεύεται το 26 με το 16. Εντάξει, τώρα μικρολεπτομέρειες είναι αυτά. Νομίζεις. Δεν Αν είναι. και κάτι μου λέει ότι δεν είσαι 16. Τι πόσο σου λέει ότι είναι? Το Μεγαλύτερη. σου. Πόσο? Μεγαλύτερη. Μου κάνεις 25. Όχι, είπαμε δεν είναι 25, εσύ το γάμες, το πήγες σε άλλο level. Όχι. 16 Εντάξει. είναι. Δευτέρα Λυκείου. Αλήθεια λες? Ναι. Δεν σου φαίνεται, αλλά επειδή Κοίτα, είναι είμαι 26. μικρόσωμη, δεν φαίνεται. Είμαι μικρόσωμη, δεν φαίνεται. Δεν βλέπω αν είσαι μικρός, δεν ξέρω. Δεν το καταλαβαίνω.
από την κάμερα. Καλά, τώρα άσε την ηλικία. Θα βγούμε να μου μάθεις όργανα ή θα Τι κορίσεις όργανα? εκεί πέρα? Τι από τα δύο από αυτά που ξέρω εγώ θες να μάθεις? Α, μόνο δύο ξέρεις. Δεν μου πες τι άλλο ξέρεις, μου πες μόνο ένα. Όχι, δεν σου είπα μόνο ένα. Ένα είναι εδώ. Η κιθάρα, ναι. Ναι, και παίζω και το μπερλέκι. Το μοναδικά όργανα που μπορείς να μάθεις σε αυτήν την ηλικία είναι αυτά. Έχεις τι να σου πω, με ξενέρωσε τώρα αλήθεια. Πάρα πολύ. Είσαι Το ξενέρωτος. καταλαβαίνω. Το καταλαβαίνω ότι είμαι ξενέρωτος. Μάλλον ξέρω ότι είμαι ξενέρωτος. Σε 2 χρόνια μπορούμε να τα ξαναπούμε άμα θες. Γιατί σε 2 χρόνια? Γιατί είστε 18. Σωστό. Αλλά από ό,τι φαίνεται γι' αυτό πήρες κιθάρα, για να μπορείς να γαμίσεις έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Να ρίχνεις κοπέλες έτσι. Πίστεψέ με ότι δεν έχω ανάγκη να γαμίσω με την κιθάρα. Όχι με την κιθάρα, απλά έτσι να ρίξεις μία. Τι να ρίξω μία? Κοπέλα. Και τι θα κερδίσω αν ρίξω μια κοπέλα μέσω κάμερας? Ξέρω εγώ, απλά δεν μπαίνω έτσι για να περάσω, να έτσι καλά στο χρόνο μου. Δεν ξέρω τι να σου πω σε αυτό, αλλά εγώ το μόνο που ξέρω είναι ότι άμα ήμουν 18 θα ψινόσουνα. Μην παίρνεις όρκο. Γιατί αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή δεν το κάνω γιατί θέλω να βρω γκόμενα από ένα chat που είναι με κάμερα. Εγώ μπορεί να είμαι στο διάλογο τη μάνα, μπορεί να είμαι εξωτερικό, μπορεί να είμαι Ελλάδα. Πού είσαι τώρα? Ελλάδα είμαι. Αλλά Πού στην Αθήνα. Ελλάδα? Αθήνα. Εσύ που είσαι? Δεν μου πες όπου είσαι. Σου είπα από Αθήνα. Περιοχή. Σε πόλια. Άσε πόλια. Εντάξει, εγώ Νέα Σμύρνη είμαι. Και πάλι υπάρχει μια αλφα απόσταση. Τι μου είπες? Και πάλι υπάρχει μια αλφα απόσταση. Εντάξει, για την απόσταση, μωρέ. Δεν μπορείς να Εσύ με γιατί- πάρεις, ας πούμε. Να σε ρωτήσω τώρα αντικειμενικά. Εμένα πιστεύεις ότι παίρνω την κιθάρα και το κάνω αυτό μόνο και μόνο για να άστο, πετύχω άστο, γκόμενα? ξέχασέ το. Εμένα δεν μπορείς να έρθει να με πάρεις να βγούμε, π.χ. Όχι, γιατί σου είπα ότι είσαι μικρή. Μικρό το μάτι σου, έλα. Άσε με. Με ξενερώνεις. Πιστεύεις ότι. Με Περίμενε. ξενερώνεις, άστο. Στην επόμενη Πιστεύεις- να μην τα πεις αυτά. Άκου να δεις. Αν ήθελα να κάνω κάτι διαφορετικό, πίστεψέ με, δεν θα σε ξενέρωνα. Εφόσον το λέω, πάνω να πει ότι επιδιώκω να σε ξενερώσω, διότι είναι λογικό αυτό που λέω. Δεκτό. Το μπορείς καθόλου να μιλήσει και το πες και καλά, δεν γούσταρε. Δεν πρέπει Γι' να πεις. αυτό του είπα. Ναι, αλλά κάτσε να μιλήσει. Και καλά, εγώ μπορώ να μην είμαι Ελλάδα, λέει. Ενώ ήταν Ελλάδα, ήταν Νέα Σμύρνη, σου είπε περιοχή, σου είπε ηλικία, σου είπε τα πάντα και το είπε καλά. Εντάξει, δεν θέλω και πολύ, δεν με αφορά. Είναι ύπουλα αρχίδι, πάμε άλλο λίγο. Μη φόβασαι.